Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Από καλό καιρό, τι ωραίες λέξεις. Από μεσήμερο, απόβραδο, από καλό καιρό. Αυτή η ελληνική γλώσσα πραγματικά, αν δεν έχεις να ασχοληθείς με τίποτα άλλο και ασχολείσαι μόνο με τη γλώσσα, είναι, τι όμορφο πράγμα είναι, Λοιπόν, ένας φίλος, ο Μίλτος Πι, δεν λέω το όνομά του ολόκληρο γιατί δεν μου έχει γράψει αν πρέπει να το πω ή όχι, έχει κάνει μια πρόταση εδώ και λέει: θα ήθελα, αν και είναι δύσκολες οι στιγμές λόγω των γεγονότων στη Μέση Ανατολή, να καταθέσω ως απλός πολίτης κάποιες σκέψεις για τη γεωπολιτική αναβάθμιση της Ελλάδας. Και αναφέρει ορισμένα πράγματα που πρέπει να γίνουν, που στηρίζονται στη γλώσσα, στη θρησκεία. Λέει να τονιστεί σε ευρωπαϊκό επίπεδο, να κάνουμε καταρχάς μια νέα μεγάλη ιδέα, να τονιστεί σε ευρωπαϊκό επίπεδο η σημασία της ελληνικής γλώσσας, από την οποία κατάγονται σχεδόν όλες οι γλώσσες οι ευρωπαϊκές, με κάποιο τρόπο έχουν μικρή ή μεγάλη σχέση όλες οι γλώσσες, και έτσι να αναβαθμιστεί η γεωπολιτική αξία και η ισχύς της Ελλάδας. Καλές είναι τέτοιες σκέψεις να εκφράζονται. Επίσης ο δόκτωρ Βασίλειος Μηχανετζίδης, καλό μυαλό, σε μια δημοσιογραφικά συρρυκνούμενη και συνεχώς επικιζόμενη από αλλογενείς και αλλόθρησκους πληθυσμούς Ελλάδα, οι ελληνοορθόδοξοι ομογενείς και ομόδοξοί μας του Λιβάνου θα αποτελούσαν την πλέον ενδεδειγμένη εναλλακτική μας. Ως εκ τούτου, θα πρέπει να διευκολυνθεί η έλευση και η εγκατάστασή τους εδώ και όχι η φυγή τους προς δυσμάς. Η χώρα μας εξαντλείται δημογραφικά, με ό,τι αυτό αναπόφευκτα συνεπάγεται πολυεπίπεδα, εθνική συνέχεια, εθνική ασφάλεια, οικονομία κλπ. Η Ελλάδα δεν μπορεί να αντικαταστήσει σε εισαγωγικά τον πληθυσμό της, να συμπληρώσει το δημογραφικό κενό με αλλοθρήσκους και δι μουσουλμάνους, κείμενοι δίπλα σε μια πολυπληθή μουσουλμανική ισλαμιστική Τουρκία. Το ίδιο ισχύει και για την Κύπρο μας. Λοιπόν, έχουμε τώρα το Λίβανο. Στο Λίβανο, ο Λίβανος ήταν μέχρι το 1920 75% χριστιανικός. Τα δημογραφικά δεδομένα άλλαξαν μετά την λεγόμενη την Άγκμπα, όπως ονομάζουν οι Παλαιστίνοι την έξοδό τους από τη γη τους όταν τους εξεδίωξαν οι Ισραηλινοί με την ίδρυση του κράτους του Ισραήλ. Πήγαν στο Λίβανο και εκεί έγειρε η πλάστιγκα υπέρ των μουσουλμάνων. Τότε έγειρε. Και φυσικά οι δείκτες γεννήσεων στις μουσουλμανικές και τις χριστιανικές οικογένειες συνέβαλαν και αυτές να φτάσουμε σήμερα στο πληθυσμό, νομίζω ότι είναι στο 20, στο 125 πόσο. Και από αυτούς η μισή και παραπάνω είναι Ελληνοορθόδοξοι. Εδώ λοιπόν έχουμε τους Ελληνοορθόδοξους του Λιβάνου που υπάγονται στο Πατριαρχείο Αντιοχίας. Αυτοί οι άνθρωποι, αν είναι να φύγουν, αφού δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο, δεν μπορούμε να εξασφαλίσουμε την ειρήνη, αν είναι να φύγουν, ας ανοίξουν τα μάτια τους εδώ οι τύποι του Κολονακίου, που οι ορίζοντες τους περιορίζονται σε 4 δρόμους εκεί. Ας ανοίξουν τα μάτια τους και αντί, αν τελικώς η διεθνής κοινότητα κληθεί να να σηκώσει στις πλάτες της μέρος του μεταναστευτικού κύματος που θα δημιουργηθεί από αυτό που συμβαίνει, από αυτό που θα συμβεί στη Μέση Ανατολή, η Ελλάδα να διεκδικήσει το δικαίωμα, τη δυνατότητα να πάρει εδώ τους χριστιανούς του Λιβάνου. Είναι σαν και εμάς, επαναλαμβάνω, ένα πράγμα αλλάζει μόνο η γλώσσα. Κατά τα άλλα, πολύ, και δεν πάω στα γενετικά, σε όλα τα άλλα. Κατά τα άλλα είναι λίγο πολύ όπως είμαστε εμείς, ενώ η κοινωνική συμπεριφορά και όλα. Άρα μπορούν να έρθουν εδώ και όταν οι συνθήκες το επιτρέψουν, όσοι θέλουν να ξαναγυρίσουν στη χώρα τους. Καλή ιδέα, κύριε Μηχανετζίδη, συμφωνώ και σε παραδέχομαι. Τώρα έχουμε πάλι εδώ στα δικά μας είμαστε, έχουμε ένα κείμενο του Μανώλη Κοτάκη, τα έχουμε πει και εμείς εδώ, αλλά έχει μια άρθρωση αυτό το κείμενο, ας ακούσουμε. Ποτέ δεν κάνουν κακό οι απόψεις όταν ακούγονται. Ποτέ, ποτέ.
Εμπλουτίζουμε τις γνώσεις μας, τον τρόπο σκέψης μας αν θέλετε. Ο ακροτηριασμός των νησιών ανοίγει τρύπα εθνικής ασφάλειας στο Αιγαίο. Πώς η Αθήνα στρώνει το χαλί στην Άγκυρα για να κερδίσει στη Χάγη τον περιορισμό στα 6 μίλια χωρικά ύδατα σε όλο το αρχιπέλαγος. Θα το γράψω εισαγωγικά όσο πιο ομά γίνεται και θα τεκμηριώσω ακολούθως. Όλα όσα έχουν συμβεί μετά την 9η Δεκεμβρίου που υπογράφηκε η διακήρυξη ειρήνης και φιλίας των Αθηνών μεταξύ Μητσοτάκη και Ερντογάν, επιβεβαιώνουν την άποψη που διατυπώσαμε από την επομένη κιόλας ημέρα, ότι πρόκειται για σύμβολο εγκατάλειψης εθνικών θέσεων σε όλα τα εκκρεμή ζητήματα στη σχέση μας με τη γείτονα. Η Τουρκία από τότε, ένα χρόνο τώρα σχεδόν, θέτει με ένταση στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων όλες τις διεκδικήσεις της, εμπλουτιζόμενες διαρκώς, ενώ η Ελλάς δυστυχώς εγκαταλείπει εθνικές θέσεις. Σταδιακώς υιοθετεί εν μέρη ή εν όλο τουρκικές θέσεις, είτε στο πεδίο, είτε σε κείμενα μεγάλης νομικής αξίας, εις τρόπον ώστε το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης να αχθεί, εφόσον προσφύγουν τα δύο κράτη σε αυτό, σε θετικά για τα τουρκικά συμφέροντα συμπεράσματα και απόφαση, την οποία υποτίθεται ότι θα χρεωθεί η διεθνής δικαιοσύνη και όχι κυβερνήσεις και οι ηγεσίες στην Ελλάδα. Για τόσο ανόητους παίρνουν τους λαούς και ιδιαίτερα τον ελληνικό. Η συνεννόηση σε εισαγωγικά έχει προχωρήσει τόσο πολύ, ώστε ο πρόεδρος Ερντογάν διατυπώνει ανοιχτά σε διεθνή φόρα, όπως η Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, τις τουρκικές θέσεις με λεπτομέρεια, ενώ ο δικός μας ασκεί το δικαίωμα στη σιωπή. Δεν είπε τίποτα για τις ελληνικές θέσεις ούτε στον ΟΗΕ, ούτε στο CNN, ούτε πουθενά. Για παράδειγμα, θα μπορούσε να πει ο Έλληνας Πρωθυπουργός στον ΟΗΕ, η Ελλάδα διατηρεί στο ακέραιο το δικαίωμα της επέκτασης των χωρικών υδάτων στα 12 μίλια και δηλώνω ως Έλληνας Πρωθυπουργός ότι ανεξαρτήτως του τι λέει ο οποιοσδήποτε και οποιαδήποτε χώρα, η Ελλάδα αυτό το δικαίωμα θα το ασκήσει σε όλες τις θάλασσές της. Αυτή έπρεπε να είναι η δήλωση και όχι η σιωπή. Και αρχίζει κάτω τα παραδείγματα. Ποια είναι η τουρκική θέση για την επίλυση της διένεξης για τα χωρικά ύδατα? Ότι η Ελλάδα έχει 6 μίλια σε όλο το Αιγαίο, με εξαίρεση την υπηρετική Ελλάδα, όπου δικαιούται περισσότερα και πολλά της πέφτουν, σαν να λέμε. 12 μίλια πουθενά. Γιοκ. Το κατέστησε σαφές με ανακοίνωσή του παραμονές της συνάντησης Μητσοτάκη Ερντογάν ο Τούρκος Υπουργός Ενέργειας, ο οποίος παρουσίασε δημοσίως χάρτη του Αιγαίου με όλα τα ελληνικά νησιά να έχουν 6 μίλια χωρικά ύδατα. Ούτε ένα για δείγμα περισσότερα. Το είπε εμέσως πριν σαφώς ο πρόεδρος Ερντογάν στον ΟΗΕ, ο οποίος λέγοντας ευθέως ότι η Τουρκία έχει οριοθετήσει η υφαλοκρηπίδα με το ψευδοκράτος δυτικά και ότι έχει τη μεγαλύτερη ακτογραμμή, δεν μετρά τα νησιά γιατί δεν θεωρεί ότι έχουν υφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ, όρισε τον εαυτό της αφεντικό της περιοχής η Τουρκία, ο Ερντογάν. Άρα Ρόδος και Καστελόριζο δεν έχουν ΑΟΣ. Το κατέστησε σαφές με ανακοίνωσή της η τουρκική προεδρία προχτές, όταν μιλά για οριοθέτηση θαλασσίων ζωνών με βάση το διεθνές δίκαιο και την ασφάλεια της ελεύθερης ναυσιπλοείας και θαλασσίου εμπορίου, μας περιγράφει με νομικούς όρους τη γαλάζια παντρέλα και το τουρκολιβικό μνημόνιο. Άρα οι Τούρκοι δεν κάνουν ούτε ένα βήμα πίσω. Στόχος τους η αλλαγή του καθεστώτος αιώνων στο Αιγαίο και στη Μεσόγειο, ώστε να αποκτήσουν τον έλεγχο κρίσιμων θαλασσίων οδών. Επειδή ο Πρωθυπουργός δεν μπορεί να πει δημοσίως ότι δεσμεύεται για τα νησιά, οι βράχοι και οι βραχονησίδες δεν έχουν ΑΟΣ, δεν μπορεί να το πει δημοσίως, και η υφαλοκρηπίδα, χωρίς να κινδυνεύσει με ειδικό δικαστήριο, γιατί άμα το πει θα το στείλουν ειδικό δικαστήριο, κάνει κάτι πολύ χειρότερο. Ακροτηριάζει τα νησιά μέσα σε γενική σιωπή. Στην πράξη το άρχισε με τα θαλάσσια πάρκα, για το οποία ακόμα δεν έχει καταλήξει ο Κωτάκης αν πρόκειται για ερασιτεχνισμό ή για σκοπιμότητα, για να δώσει την ευκαιρία στους Τούρκους να δηλώσουν και να εμπεδώσουν τις θέσεις τους για γκρίζες ζώνες, αφού η Ελλάδα έκανε πίσω. Τα είπαμε χθες, έτσι. Τώρα, επίσης,
υπάρχει και το θέμα για τα θαλάσσια πάρκα, το είπαμε χθες, να μην το ξαναπούμε, της απόσυρσης με απόφαση του Δημάρχου, έτσι, να φύγουν το κοπάδι με τα εγωπρόβατα που ήταν πάνω στη Λέβιθα για το Σαλιγκάρια, που και αυτό αποστερεί τη Λέβιθα από το δικαίωμα να διεκδικήσει υφαλοκρηπίδα. Και αυτό είναι περίεργο. Και πάμε φυσικά στο νόμο που είπαμε προχθές, που λέει απαγορεύεται σε νησιά που είναι πέραν των 10 μιλίων από τα θαλάσσια σύνορα να έχουν τουριστική ανάπτυξη, έστω και ήπια. Γιατί το βάζει αυτό, το απαγορεύεται? Στην ουσία δίνει τα μηνύματα και στην Τουρκία και ανοίγει το δρόμο για το Διεθνές Δικαστήριο. Υπάρχουν και άλλα θέματα, να μείνουμε εδώ και να πάμε στον κύριο Γεραπετρίτη τώρα. Ακούστε, υπάρχει ένα σχέδιο της Δύσης που θέλει να ενσωματώσει τα Δυτικά Βαλκάνια στους θεσμούς της Δύσης, ΝΑΤΟ και Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεκτό, κατανοητό. Όμως, ήδη την πατήσαμε με τα Σκόπια. Δηλαδή, ενώ η Δύση θέλει να μπουν τα Δυτικά Βαλκάνια, ενώ και τα Σκόπια στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εδώ και τα Σκόπια ήθελαν να μπουν στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτός που υποχώρησε ήταν η Ελλάδα. Και τους αναγνωρίσουμε αυτό που δεν τους το αναγνωρίζει η Βουλγαρία. Και εκεί ξέρετε τι γίνεται, τα έχουμε πει. Η Βουλγαρία βέτο μέχρι να δύσει ο ήλιος. Θα αναγνωρίσετε βουλγαρική μειονότητα, εθνική βουλγαρική μειονότητα, ως συνιστόν τμήμα, στοιχείο, συστατικό στοιχείο του κράτους των Σκοπίων, και δεν υπάρχει μακεδονική γλώσσα, είναι βουλγάρικη. Και θα το πετύχουν οι Βούλγαροι. Εμείς το ξεπουλήσαμε το θέμα. Πάμε τώρα στην Αλβανία. Στην Αλβανία είπαμε ναι να μπει στο ΝΑΤΟ, αφού προηγουμένως είχε υπογράψει η Αλβανία μια συμφωνία οριοθέτησης, την οποία δεν φροντίσαμε την συμφωνία αυτή πρώτα να την έχουν υπογράψει, την υπέγραψαν, μετά να περάσει από το Συνταγματικό Δικαστήριο, φέρτε μας για να πω ναι στο ΝΑΤΟ, φέρε μου και ένα χαρτί από το Συνταγματικό Δικαστήριο ότι δεν είναι αντισυνταγματική, περάστε την και από τη Βουλή σας, να την περάσουμε και εμείς από το Βουλή και μετά πέρνα, μπες στο ΝΑΤΟ. Τι έγινε? Τους είπαμε περάστε στο ΝΑΤΟ και μας δούλεψαν κανονικά οι Αλβανοί. Τώρα λοιπόν, συγγνώμη, λέει ο λαός μας, ο παθός μαθός. Στον Πόντο μου το λέγανε, αν και μαθάντς, αν και παθάντς και μαθάντς. Το κι είναι το ουχή. Εάν το δεν ήταν το σωστό, το ουκ ήταν το σωστό, το ουκ. Και το ουκ γίνεται κι. Λοιπόν, εάν δεν πάθεις δεν μαθαίνεις. Την πατήσαμε με τους Αλβανούς. Τώρα, τι πρεμούρα μας έπιασε να πούμε να μπουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, προτού υπογράψουν το συνυποσχετικό. Δεν ζητάμε και τίποτα άλλο, δεν ζητάμε συμφωνία. Αφού δεν θέλουν συμφωνία, υπογράψτε συνυποσχετικό, να πάμε στη Χάγη, να ορίσει η Χάγη τι γίνεται με τις διαπόντιους και να οριοθετήσουμε. Γιατί λοιπόν πάει ο κύριος Γεραπετρίτης στο Βερολίνο? Προσέξτε. Υπάρχει μια διαδικασία που την ξεκίνησε η Μέρκελ, διαδικασία του Βερολίνου, στην οποία και δεν μας καλούσαν κάποτε. Άλλοι ξεφτυλισμένοι αυτοί. Τώρα τον κάλεσαν και φαίνεται ένιωσε καλά. Λοιπόν, ο Γιώργος Γεραπετρίτης βρέθηκε στη γερμανική πρωτεύουσα στο πλαίσιο της διαδικασίας του Βερολίνου για τα Δυτικά Βαλκάνια και από εκεί έστειλε το μήνυμα ότι, λόγια δικά του, η Ελλάδα θα συνεχίσει να λειτουργεί ως επισπεύδουσα στην διαδικασία ένταξης των κρατών των Δυτικών Βαλκανίων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όσο μεγαλύτερη είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, τόσο πιο ισχυρή καθίσταται. Η χώρα μας ως παλιότερο κράτος μέλος Ευρωπαϊκής Ένωσης από τα Βαλκάνια και ως μη μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών, θα έχει και πάλι την πρωτοκαθεδρία στη διαδικασία για την ένταξη των κρατών των Δυτικών Βαλκανίων. Και επισήμανε ότι τα κράτη των Δυτικών Βαλκανίων πρέπει να σεβαστούν το κοινοτικό κεκτημένο, το διεθνές δίκαιο, συμπεριλαμβανομένων των διεθνών συμφωνιών, καθώς και τις αρχές που απορρέουν από το κράτος δικαίου, παραδοχή που τώρα τι να πούμε, άκου. Όταν τα λες αυτά και δεν βάζεις, αυτά είναι θεωρητικολογίες καθηγητίστικες.
ο πολιτικός πρέπει να πει λέξεις κλειδιά. Επειδή είμαστε και γείτονες και είμαστε και φίλοι και συμβιώνουμε μαζί και τα λοιπά, πες τα ωραία όλα αυτά, είμαστε οι πρώτοι που θέλουν να μπουν στα δυτικά, οι χώρες των Δυτικών Βαλκανίων να μπουν στο ΝΑΤΟ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά όσον αφορά τα Σκόπια Α, θέλουμε αυτό. Όσον αφορά την Αλβανία, θέλουμε μόνο δύο πραγματάκια. Πρώτον, συνυποσχετικό για τελειωμένο, να μην μπορεί να αναιρεθεί, για την παραπομπή του θέματος της οριοθέτησης στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης ή του Λουξεμβούργου, όπως λέει ο Ανθρακεύς. Και δεύτερον, έτοιμο υπογεγραμμένο κτηματολόγιο, το οποίο να κατοχυρώνει τις ακίνητες περιουσίες των Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου. Αυτά τα δύο πράγματα, δεν θέλουμε τίποτα. Τελειώστε τα και φύγαμε. Γιατί δεν το λες? Όταν δεν το λες εσύ, ποιος θα έρθει να υποστηρίξει τα εθνικά σου δίκαια? Αν μην πω τη λέξη που τελειώνει σωτός, ποιος θα έρθει? Τι να πεις τώρα, μπορεί, μετά ανεβαίνει και η πίεσή μου και... Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με την Κύπρο. Εκεί είπαμε ότι καθίσταται σταθμός για τις επιχειρήσεις εκένωσης μεταφοράς πολιτών προς το παρόν από το Λίβανο, αύριο ίσως και από το Ισραήλ, μέσω της Κύπρου, διά της Κύπρου, στις χώρες τους. Είναι σημαντικός αυτός ο ρόλος. Φυσικά η παρουσία των Βρετανών, ειδικά στη βάση του ακροτηρίου, τώρα υπάρχει και η άλλη στη Δεκέλη, από εκεί γίνονται υποκλοπές, εκεί πες αυτό δεν είναι ορατό, δεν εμπλέκεται η Κύπρος. Όταν όμως σηκώνονται έστω και ποτέ δεν κατάλαβα γιατί εμείς οι ίδιοι τις λέμε κυρίαρχες βάσεις. Τι θα πει κυρίαρχες βάσεις? Σήμερα ο Μαυρίκιος πήρε κάτι νησάκια εκεί πέρα, τα πήρε και αναγνώρισε μόνο για μία βάση για 99 χρόνια. Η κυριότητα είναι η δικιά τους. Τα πήρε από τους Βρετανούς. Δηλαδή ο Μαυρίκιος ένα μικρό νησάκι εκεί στον Ινδικό, Ατλαντικό, τα πήρε και δεν μπορούμε να τα πάρουμε εμείς, να τους διώξουμε από το, ή αν μείνουν εκεί να πληρώνουν χοντρό ενίκιο, τουλάχιστον να παίρνουμε και κάτι. Εν πάση περιπτώσει, από εκεί οι Βρετανοί, επειδή δέχονται και πιέσεις και εσωτερικά, αναγνώρισαν ότι δύο μαχητικά Eurofighter Typhoon της Βασιλικής Πολεμικής Αεροπορίας και ένα αεροσκάφος εναέριο ανεφοδιασμού Voyager, προσέξτε πώς το ανακοινώνουν, πώς το δηλώνουν, απογειώθηκαν από το ακροτήρι της Κύπρου και έπαιξαν ρόλο στις προσπάθειες να αποφευθεί περαιτέρω κλιμάκωση στη Μέση Ανατολή, καταδεικνύοντας την ακλόνητη υποστήριξη του Ηνωμένου Βασιλείου στην ασφάλεια του Ισραήλ. Τι είναι αυτό τώρα? Αυτό είναι ανακοίνωση? Μας περνάς για Αμερικανάκια? Γιατί είναι αυτό? Έπαιξαν ρόλο. Πρόσεξε. Λόγω της φύσης αυτής της επίθεσης δεν συνεπλάκησαν με οποιοσδήποτε στόχους, αλλά έπαιξαν ένα σημαντικό ρόλο στην ευρύτερη αποτροπή και στις προσπάθειες να αποφευθεί περαιτέρω κλιμάκωση. Τι δεν συνεπλάκησαν με στόχους? Δεν υπήρχαν στόχοι εκεί. Υπήρχαν οι πύραυλοι και όταν καταρρίπτεις ένα πύραυλο δεν σημαίνει ότι συμπλέκεσαι με τον πύραυλο, με το στόχο, συμπλέκεσαι με έναν στόχο ο οποίος έρχεται πάνω σου. Εννοώ με ένα είτε μη επανδρομένο ή επανδρομένο ένα αέριο όχημα. Τι δεν συνεπλάκησαν? Γιατί δεν το λέτε? Σηκωθήκαμε και αναχαιτήσαμε τους πυράβλους που έρχονταν στο Ισραήλ. Και έτσι με έναν τρόπο, όχι η Κυπριακή Δημοκρατία, αλλά το νησί ως γεωγραφικός σχηματισμός της Κύπρου μπαίνει στο κάδρο. Τι δεν καταλαβαίνουμε? Χωρίς κέρδος κέρατα. Τους έχουμε πάνω στο νησί και δεν πληρώνουν τίποτα. Ρε βάλ' τους να πληρώνουν $1 δισεκατομμύριο ή λίρες το χρόνο. Βάλ' τους να τους σούξει λίγο και βάλ' τους και όριο για 66 χρόνια ότι είστε εδώ. Μετά από 66 θα ανανεώσουμε, θα διπλασιάσουμε το ενίκιο. Τι κυρίαρχες βάσεις, τι ανοησίες είναι αυτές? Λοιπόν, αυτά με τους Άγγλους στην Κύπρο. Ο Χριστοδουλίδης δήλωσε ότι θα πάει στην Νέα Υόρκη. Έχουν
έχει απευθύνει πρόσκληση ο Γκουτέρες, τα βρήκε και με τον ένα και με τον άλλον, μας δουλεύουν κανονικό ψηλό γαζί, λέει θα είναι άτυπη συνάντηση και δεν θα έχει ατζέντα. Καλά, όταν ο άλλος, ο Ερντογάν από το βήμα, λέει 2 κράτη, ο Τατάρ λέει 2 κράτη, θα πάω εκεί αλλά 2 κράτη, γιατί την κάνεις τη συνάντηση? Μήπως όταν κάθεσαι μαζί του ενώπιον του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ και αυτός έχει δηλωμένη εκ των προτέρων τη θέση του 2 κράτη, μήπως εκ των πραγμάτων με έναν τρόπο νομιμοποιούμε αυτό που ζητάει? Να δούμε τι είπε ο Χριστοδουλίδης, όπως έχουμε υποχρέωση να κάνουμε. Μιλώντας σήμερα το πρωί στο Cyprus Forum 2024 στη Λευκοσία και απαντώντας σε ερωτήσεις, είπε ότι η τριμερή συνάντηση δεν είναι ανοιχτής ατζέντας. Δεν υπάρχει οτιδήποτε που είναι ανοιχτής ατζέντας. Η συζήτηση γίνεται με έναν και μόνο σκοπό, να δούμε αν υπάρχουν προοπτικές για επανέναρξη των συνομιλιών, και θεωρώ ιδιαίτερα σημαντική την πρωτοβουλία του Γενικού Γραμματέα. Από εκεί και πέρα επικεντρωνόμαστε στο να υπάρξει αποτέλεσμα που για μας είναι ο στόχος, η επανέναρξη των συνομιλιών στη βάση του συμφωνημένου πλαισίου, και από εκεί που μείναμε στο κράνο Μοντανά. Οι άλλοι οριζοντίως και καθέτως αυτό λένε δεν το θέλουμε. Τι σε κάνει να ελπίζεις ότι θα το δεχτούν? Αναμένουμε να δούμε, προετοιμαζόμαστε για τη συνάντηση, η οποία είναι θετική εξέλιξη. Με απόλυτη σοβαρότητα θα προσέλθουμε σε αυτό το δείπνο και θα πράξουμε ό,τι είναι δυνατόν για να υπάρξουν θετικά αποτελέσματα. Ο πρόεδρος είπε ότι είναι θετικό ότι γίνεται αυτό το δείπνο. Από εκεί και πέρα δεν θέλω να πω πολλά, επικεντρώνομαι στη συζήτηση στο αποτέλεσμα. Να υπάρξει αποτέλεσμα, αυτό με ενδιαφέρει. Από τα κατεχόμενα, ο Ταξίν Ερτουγρούλογλου λέει δεν θα υπάρξει, στη Νέα Υόρκη δεν θα υπάρξει συζήτηση με θέμα την Ομοσπονδία, και με βάση την διαδικτυακή Κύπρος Ποστασί, την τουρκοκυπριακή εφημερίδα, ο αναφερόμενος σε αυτό το δείπνο, ο τύπος είπε ότι αυτό που διευκρινίσαμε είναι ότι δεν θα πραγματοποιηθεί σε μία ατμόσφαιρα συζήτηση της Ομοσπονδίας. Η κυριαρχία και η παρουσία του ψευδοκράτους είναι μη διαπραγματεύσιμα θέματα. Ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ κάλεσε τους 2 ηγέτες για άτυπο δείπνο στις 15 Οκτωβρίου στη Νέα Υόρκη, πρόσκληση που ο Τατάρ αποδέχθηκε, και επανέλαβε ότι δεν υπάρχει άλλος δρόμος από την αναγνώριση της ύπαρξης του ψευδοκράτους. Πάμε λίγο στην Τουρκία για λίγο. Μόλις, επειδή ξεκίνησε νομίζω 3 η ώρα το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας, όταν ξεκίνησε η εκπομπή δεν είχαν εκδώσει ακόμα επίσημη ανακοίνωση. Με το τέλος θα διακόψω για λίγο, θα δω αν έχει ανακοίνωση, και στο τέλος θα κάνω μια αναφορά τι λέει η ανακοίνωση, γιατί την περιμένω με ενδιαφέρον λόγω των εξελίξεων στη Μέση Ανατολή. Απλά να πω το εξής, γιατί ακούτε διάφορα. Στο νομό της Μαλάτιας, Βεζαντινή Μελιτινή, υπάρχει ένα χωριό ορεινό που λέγεται Κιουρετζίκ. Κατοικείται από Κούρδους Αλεβίτες, και εκεί στο Κιουρετζίκ το ΝΑΤΟ, οι ΗΠΑ δηλαδή, έχουν εγκαταστήσει ένα ραντάρ το οποίο έχει ως αποστολή τον εντοπισμό πυραυλικών ιχνών που προέρχονται είτε από τη Ρωσία είτε από το Ιράν. Αυτό ένα τέτοιο ραντάρ, άλλο ένα τέτοιο ραντάρ νομίζω ότι υπάρχει στο Ισραήλ. Αυτά τα δύο είναι. Αυτό το ραντάρ μεταδίδει τα δεδομένα στο ΝΑΤΟ και το ΝΑΤΟ με τη σειρά του στο Ισραήλ. Αυτό το ραντάρ λοιπόν, την χρησιμότητα αυτού του ραντάρ στην προχθεσινή επίθεση του Ιράν, κάποιοι αντιπολιτευόμενοι στην Τουρκία την σημείωσαν και λένε στον Ερντογάν, καλά, απ' τη μία λες ότι είναι στόχος η Τουρκία, του Ισραήλ, και απ' την άλλη επιτρέπεις από το έδαφος σου
να φεύγουν δεδομένα και να βοηθούν το Ισραήλ να αντιμετωπίσει την Ιρανική, την επίθεση του Ιράν, να παραμείνει ζωντανό, να έρθει να μας κάνει αυτά που μας λες. Πού υπάρχει λογική? Δεύτερον, κρατήστε το αυτό. Πλέον την έχουν όλοι αποδεχθεί ότι εάν επεκταθεί αυτός ο πόλεμος και αν υλοποιηθεί το σχέδιο που αποδίδουν στο Ισραήλ για τα εδάφη της επαγγελίας, τα υπεσχημένα εδάφη, τότε θα έχουμε και μεγάλο Ισραήλ και μεγάλο Κουρδιστάν. Και το μεγάλο Κουρδιστάν, τα μισά εδάφη θα τα πάρει από την Τουρκία. Και τα υπόλοιπα, δηλαδή το 50% και το υπόλοιπο 50% από τα άλλα τρία κράτη, Ιράν, Ιράκ και Συρία. Επειδή λοιπόν αυτό τώρα έρχεται το αυγό στον ποπό, σου λέει πού να γεννήσω, ο Μπαχτσελή είναι αυτός ο οποίος έλεγε κλείστε το ΝΤΕΜ, το κόμμα δηλαδή των Κούρδων, δεν γυρνούσε ποτέ να τους δει. Τώρα λοιπόν, και επειδή είδα στο διαδίκτυο, πιθανόν να είναι και μεθοδευμένο, σημαίες του Κουρδιστάν και του Ισραήλ έτσι, και πολλές αναρτήσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης διεθνείς έτσι με αγγλικά που κάνουν το γύρο του κόσμου, Κούρδοι και Ισραηλοί μαζί, Κούρδοι και Ισραηλοί μαζί. Αυτό λοιπόν έκανε τους Τούρκους να ανακαλύψουν τους Κούρδους, τον οποίον την ύπαρξη αρνιόταν μέχρι χθες. Καλά είναι να γελάς πραγματικά, αλήθεια σας το λέω. Και τι έκανε σήμερα ο Μπαχτσελή? Σηκώθηκε και πήγε έκανε χειραψία με τους συμπροέδρους του κόμματος του Κουρδικού, που δεν το έχει κάνει ποτέ, όχι δεν το έχει κάνει. Αν ήταν δυνατόν να καθίσει, να του δώσει ένα μαχαιροπύρωνα, να τους τεμαχίσει και να τους φάει ζωντανούς, θα το έκανε. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Τώρα λοιπόν που έχουν την ανάγκη των Κούρδων, δηλαδή τώρα θα αρχίσουν να τάζουν στους Κούρδους για να μην πάνε με τους άλλους. Να τάζουν στους Κούρδους για να μην πάνε με τους άλλους. Και είδα τον Μπαχτσελή, έκανε τη χειραψία και μετά ο Μπαχτσελή στο σπίτι του δέχτηκε τον Ερντογάν. Θέμα, αυτό ήταν το θέμα. Πριν τη συνεδρίαση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας. Το θέμα ήταν αυτό. Ποια στάση θα τηρήσουν απέναντι στους Κούρδους. Καλά, έχουμε πολύ πράγμα. Εντάξει, σας είπα τόσα για το βιβλίο του Μουράτ Καραγιλάν, «Η ανατομία του πολέμου στο Κουρδιστάν», το οποίο έγινε αιτία η παρουσίασή του στο Πολεμικό Μουσείο, να έχουμε ένα σοβαρό διπλωματικό επεισόδιο μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Τόσο μεγάλη σημασία είναι αυτό το βιβλίο. Και είδα μόνο 2-3 άνθρωποι έκαναν παραγγελία του βιβλίου. Αρχίζω να αμφιβάλλω και για το κατά πόσο αξίζει να κάνουμε αυτή την εκπομπή, αλήθεια σας το λέω. Και δεν είναι τίποτα τώρα, εντάξει, αυτά είναι, τι να πω, δεν ξέρω, εντάξει. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα, περιμένετε. Λοιπόν, πάμε στο θέμα του Ισραήλ. Το θέμα του Ισραήλ. Νομίζω ότι αυτά που θίξαμε στην έκτακτη εκπομπή και αυτά που είπαμε χθες για την υπόθεση επίθεση του Ιράν στο Ισραήλ, σε πολύ πολύ μεγάλο βαθμό επαληθεύονται από αυτά που βλέπουν το φως της δημοσιότητας σήμερα, γιατί όσο περνάνε οι μέρες αρχίζουν και φαίνονται πράγματα. Τώρα, καταρχάς τι αποδεικνύεται? Αποδεικνύεται ότι το Ισραήλ ευνηδιάστηκε. Ναι, μόλις μία μισή ώρα πριν την επίθεση ή 2 ώρες πριν την επίθεση, το ειδοποίησε η Ουάσιγκτον, το Τελ Αβίβ, και άρχισαν τότε να κάνουν κινήσεις προετοιμασίας αντιμετώπισης της επίθεσης και συναγερμού. Αυτό είναι αδιανόητο. Με τόσες δυνατότητες δορυφόροι και για τους Αμερικανούς. Τους Αμερικανούς πιθανόν τους ειδοποίησαν οι ίδιοι οι Ιρανοί και τους ειδοποίησαν για να κατοχυρώσουν τον ισχυρισμό τους ότι εμείς δεν κάνουμε επίθεση, ανταποδίδουμε το χτύπημα που υποχρεούμαστε και δικαιούμαστε να δώσουμε για 3 πράγματα. Δολοφονία Χανίγια, δολοφονία Νασράλα και δολοφονία του Νασριφουλάχ, πώς το λέγανε αυτόν τον στρατηγό τους. Δεν κλιμακώνουμε, λέει, αποκαθιστούμε την ισορροπία. Γι' αυτό ίσως ειδοποίησαν τους Αμερικανούς και τους Ρώσους και ποιον άλλο δεν ξέρω. Τώρα, άρα έχουμε τον ευνηδιασμό, είναι τεράστιο θέμα. Επαναλαμβάνω, ο ευνηδιασμός είναι τεράστιο θέμα
και επαληθεύεται μία τουρκική παροιμία που λέει το φίδι κοιμάται και ο εχθρός δεν κοιμάται. Πιθανόν παραμυθιάστηκαν και οι Ισραηλοί από τη σιγή ηχθείως που είχαν και εμείς και ο Μιλών δεν περίμενε. Έτσι, περίμενα ότι μιλούσαν για παγίδα, δεν θα πέσουμε στην παγίδα, το είπε ο Μπριζιάς στη Νέα Υόρκη. Και λέω πιθανόν δεν θέλουν να παρασυρθούν, να δώσουν την ευκαιρία στο Ισραήλ να τους κοπανίσει και ακόμα και να διαλύσει το Ιράν με το σχέδιο που είπαμε και θα πούμε παρακάτω. Τελικά εμείς δικαιούμαστε, νομίζω, να ευνηδιαζόμαστε γιατί δεν είμαστε κράτος και δεν έχουμε όλο αυτό το δίκτυο. Κάποιο δίκτυο έχουμε, αλλά δεν είμαστε κράτος. Τώρα, πάμε τον ευνηδιασμό, τον είπαμε, τον καλύψαμε. Έγινε ευνηδιασμός. Πάμε τώρα στην αποτελεσματικότητα. Και εκεί επαληθεύτηκαν αυτά που είπαμε προχθές, κυρίως χθες. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι γιατί το λέω αυτό, πάνω από 50% των βλημάτων, των πυράβλων που εκτοξεύτηκαν πέρασαν. Καταρχάς να πούμε ότι το σιδηρούς θόλος είναι για τις ρουκέτες, δηλαδή για τα μεσαία ύψη, για τα υψηλά ύψη είναι το Arrow 2, Arrow 3. Ο σιδηρούς θόλος δεν είχε αποστολή να αντιμετωπίσει την πυραυλική επίθεση, τα Arrow 2 και τα Arrow 3 είχαν την αποστολή. Λοιπόν, δεν τα κατάφεραν. Και αυτό τώρα αποδεικνύεται, τι σας είπα χθες, εκτός κι αν κάποια μεγάλη δύναμη βγάλει καμιά δορυφορική φωτογραφία. Βγήκαν και δορυφορικές φωτογραφίες. Σήμερα βγήκαν από μια αεροπορική βάση, θα τη δούμε παρακάτω, που φαίνεται ότι χτυπήθηκαν 5 αεροπλάνα. Φαίνεται. Θέσεις 5 αεροπλάνων, δεν ήταν σε υπόστεγα, σε θέσεις 5 αεροπλάνων υπάρχουν κάποια σημάδια ότι από χτύπημα και λείπουν τα αεροπλάνα, ενώ δίπλα υπάρχουν τα άλλα αεροπλάνα. Δεν είναι σίγουρο αυτό, αλλά είναι μία ένδειξη. Επίσης φαίνονται τα χτυπήματα σε ένα μεγάλο υπόστεγο και σε κάποια άλλα στοιχεία. Στην Αβατίμ νομίζω γίνονται αυτά. Άρα και τρύπησαν την αντιπυραυλική ασπίδα, την διαπέρασαν και απέτυχαν και το στόχο τους. Επίσης, περιορίστηκαν σε στρατιωτικούς στόχους. Δηλαδή χτύπησαν 2 ή 3 αεροπορικές βάσεις, γιατί μπορεί να γίνεται λάθος και με το όνομα, και χτύπησαν και τη βάση αυτής της 8200 της υπηρεσίας πληροφοριών του στρατού, που έχει κάνει όλα τα κόλπα με τους βομβιτές και τα άλλα πράγματα και πόσα άλλα, και τη βάση της Μοσάντ. Γι' αυτό το Ισραήλ κατηγορεί το Ιράν ότι χτύπησε στόχο σε κατοικημένη περιοχή, μη λαμβάνοντας υπόψη ότι μπορεί να προκληθούν και θύματα. Τώρα, το τι όπλα χρησιμοποιήθηκαν είναι ο πύραυλος Φατάχ 1 μάλλον, είναι υπερηχητικός πύραυλος. Εδώ πρέπει να πάρουν μάθημα οι υπεύθυνοι στην Ελλάδα, είτε πολιτικοί είτε υπηρεσιακοί παράγοντες που ασχολούνται με την έρευνα και ανάπτυξη οπλικών συστημάτων, μια χώρα που είναι στο μικροσκόπιο των ΗΠΑ και του Ισραήλ, όπου πάει να αγοράσει, επειδή έχουν κάποια F-14 και κάποια Phantom, αγοράζουν από τη μαύρη αγορά, πληρώνουν δεκαπλάσια τα ανταλλακτικά και τα βάζουν και τα έχουν ακόμα, πετάνε όπως πετάνε. Τους έχουν στο μικροσκόπιο, έχουν ξεσκίσει τους λαθρέμπορους αυτός, τους κοπανάνε, αλλά παρότι υπάρχει αυτό το κυνήγι, το Ιράν κατόρθωσε και έκανε αμυντική βιομηχανία και είναι ανάμεσα στους πρωτοπόρους του κόσμου και στα μη επανδρομένα αεροσκάφη, αφού έφτασε να πουλάει στη Ρωσία, και στους πυράβλους, τους υπερηχητικούς πυράβλους. Είναι μέσα στις 4 χώρες που έχουν αναπτύξει δοκιμασμένους πλέον, δοκιμάστηκαν στον πόλεμο. Είναι μεγάλο θέμα, το οποίο θέμα, προσέξτε, πάμε τώρα και στο επόμενο θέμα που αφορά το Ισραήλ, την απάντηση του Ισραήλ. Πώς θα απαντήσει το Ισραήλ? Γιατί ο τρόπος που θα απαντήσει, λογικά, εάν θέλουν αυτό, δεν θα πρέπει να δίνει το δικαίωμα στο Ιράν να ξαναπαντήσει και να αρχίσει ο φαύλος κύκλος, έτσι. Όμως,
Εκτός και αν θέλει να το κάνει αυτό, για να πάμε σε άλλα πράγματα, θα δούμε μετά. Εάν λοιπόν πάμε στα άλλα πράγματα και θέλει να απαντήσει το Ιράν, δηλαδή θέλει να του προκαλέσει τέτοιο πλήγμα, θα δούμε παρακάτω, για να απαντήσει το Ιράν, θα πρέπει να λάβει υπόψη το Ισραήλ πώς θα αντιμετωπίσει την επόμενη σφοδρότερη επίθεση και τι προβλήματα μπορεί να της προκαλέσει. Διότι έχουμε δηλώσεις από το Ιράν που λέει την επόμενη φορά θα χτυπήσουμε υποδομές και θα παραλύσουμε το κράτος σας. Προσέξτε, πάμε να δούμε τώρα τι έχει ο ένας και τι έχει ο άλλος. Το Ιράν, το είπαμε και χθες, έχει μία από τις πιο αποτελεσματικές πολεμικές αεροπορίες στον κόσμο. Και αυτό δεν είναι υπερβολή. Και ποιοτικά και ποσοτικά έχει και υπερσύγχρονα αεροσκάφη και οπλικά συστήματα που μπορούν να κουβαλάν και είναι και μακρού πλήγματος, δηλαδή έχουν, αν τους δοθεί ένα αέριος χώρος ασφαλής, έχουν τη δυνατότητα, το απέδειξαν προχθές με τους Χούθι, τα πλήγμα που έκαναν στο Σανσαρουλάχ, στη Χουντέιντα, είναι σε μεγαλύτερη απόσταση από ό,τι το Ιράν. Άμα τα δείτε στο χάρτη θα καταλάβετε. Άρα ήδη ήταν μια δοκιμή αυτή. Άρα στην αεροπορία είναι δυνατή. Στις υπηρεσίες πληροφοριών είναι πολύ πιο δυνατή από το Ιράν. Και το Ιράν έχει υπηρεσίες πληροφοριών, προσέξτε, σημαντικές. Όχι τώρα, από παλιά, μία από τις λίγες υπηρεσίες που μπορούσαν να κάνουν επιχειρήσεις στο εξωτερικό και επιχειρήσεις δύσκολες, έτσι, το Ιράν. Αλλά καμία σχέση. Το Ισραήλ και τεχνολογικά και ανθρώπινο δυναμικό και εκπαίδευση πιστεύω ότι είναι αρκετά επίπεδα πάνω από το Ιράν. Άρα έχουμε πλεονέκτημα στην πολεμική αεροπορία, στις υπηρεσίες πληροφοριών και στη συλλογή πληροφοριών. Έχουμε πλεονέκτημα στην δυνατότητα να εκτοξεύσει πυρηνικά όπλα το Ισραήλ με 3 τρόπους. Ο ένας είναι με αεροσκάφη, ο δεύτερος είναι με πυράβλους εδάφους, τους Ιεριχώ νομίζω λέγονται, και ο τρίτος είναι με υποβρύχια. Αυτό είναι ένα πλεονέκτημα που δεν το έχει το Ιράν, τουλάχιστον δεν το έχει τώρα. Πού υπερτερεί το Ιράν? Το Ιράν υπερτερεί σε 2 πράγματα. Το πρώτο είναι το πυραυλικό δυναμικό του, διότι εξ όσων γνωρίζουμε πυραυλικό δυναμικό για να αντίστοιχο δεν έχει το Ισραήλ, μόνο για να κουβαλάει, εξ όσων γνωρίζουμε, τις κεφαλές, τις πυρηνικές. Άρα το πλεονέκτημα του Ισραήλ συνίσταται σε αυτό, του Ιράν συνίσταται στο πυραυλικό δυναμικό, σε αυτό να βάλουμε και τα μακράς ακτίνας δράσης μη επανδρομένα αεροσκάφη, πύραυλοι είναι και αυτά, στην ουσία, κουβαλάνε κεφαλή εκρηκτική, είναι σαν πύραυλοι και σε αυτό έχουν πλεονέκτημα, έχουν περισσότερα, όχι πιο εξελιγμένα, αλλά έχουν περισσότερα. Τώρα, κατά τα άλλα, το γεγονός ότι έχει αριθμητικά περισσότερο στρατό το Ιράν από το Ισραήλ δεν παίζει κανένα ρόλο, δεν θα έχουμε σύγκρουση στο έδαφος. Πού είναι το πλεονέκτημα του Ιράν έναντι του Ισραήλ? Το Ισραήλ με τα όπλα που είπαμε, δεν βάζουμε τα πυρηνικά γιατί εκεί αλλάζουμε πίστα, με τα όπλα που είπαμε μπορεί, και πάμε στο τι μπορεί να χτυπήσει. Μπορεί να χτυπήσει το Ισραήλ στρατιωτικές εγκαταστάσεις, δηλαδή έχει εντοπίσει από που είναι οι μονάδες των πυράβλων. Να χτυπήσει τις μονάδες των πυράβλων, ραντάρ, εκτοξευτήρες, άρα στρατηγικούς στόχους στρατιωτικού χαρακτήρα. Μία κατηγορία. Δεύτερη κατηγορία είναι οι οικονομικοί στόχοι. Διηληστήρια, εξέδρες, άντλησης πετρελαίου, αποθηκευτικοί χώροι και άλλες υποδομές που μπορούν να προκαλέσουν οικονομική αιμορραγία στο Ιράν, διότι η οικονομική αιμορραγία μπορεί να οδηγήσει τον κόσμο να ξεσηκωθεί και να ανατρέψει την Ισλαμική Επανάσταση. Εντάξει. Αυτό και το τρίτο είναι οι πυρηνικές εγκαταστάσεις, που εκεί φαίνεται ότι οι ΗΠΑ λένε όχι, το δήλωσε χθες ο Biden, και είναι αμφίβολα αν μόνοι τους μπορούν να τις χτυπήσουν, χωρίς τη βοήθεια των Αμερικανών. Πού έχει πλεονέκτημα? Όμως με αυτό, ναι, μπορεί το Ιράν να αποσταθεροποιηθεί πολιτικά,
αλλά λόγω μεγέθους και έκτασης δεν μπορεί το Ισραήλ, δεν πάει να ρίξει όλες τις βόμβες που έχει, δεν μπορεί να πλήξει, να προκαλέσει πλήγματα που θα θέσουν σε κίνδυνο και την ύπαρξη του Ιράν, για παράδειγμα. Εντάξει. Κρατήστε τα εθνοτικά ζητήματα που έχει με τους Αζέρους, τους Κούρδους, τους Βελούχους και άλλες εθνικές ομάδες που έχει, εκεί μπορεί να γίνουν πράγματα, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν μπορεί να προκαλέσει τέτοιου μεγέθους πλήγματα όπως το Ιράν μπορεί στο Ισραήλ. Γιατί? Διότι το Ισραήλ είναι μια λωρίδα γης και το μέγεθός του είναι τέτοιο που επιτρέπει στο Ιράν, που διαθέτει ένα ισχυρό οπλοστάσιο πυράβλων, να πλήξει τις υποδομές όλες και να οδηγήσει σε παράλυση ολόκληρο το Ισραήλ. Αυτό λοιπόν είναι ένα σημαντικό θέμα. Αυτό είναι δουλειά τώρα και του ενός και του άλλου να τα υπολογίσουν, που πρέπει και οι μεν και οι δε να υπολογίσουν, πιστεύω, και τα υπολογίζουν αυτά που είπαμε. Να πάμε να δούμε τώρα τι λένε οι διάφοροι για όλα αυτά που είπαμε. Προηγήθηκε η δική μου ανάλυση, τώρα να δούμε τι λέει ο κόσμος. Η κυβέρνηση Τζο Μπάιντεν τις επόμενες ημέρες θα επικεντρώσει τις δεσμεύσεις της προς τους Ισραηλινούς για να προσπαθήσει να ευθυγραμμίσει τις προοπτικές της για οποιοδήποτε πιθανή απάντηση στην ιρανική επίθεση στο Ισραήλ. Όπως μεταδίδει η ιστοσελίδα Times of Israel, αυτό δήλωσε ο αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών των ΗΠΑ Κέρτ Κάμπελ, περιγράφοντας την τρέχουσα κατάσταση στη Μέση Ανατολή ως μια στιγμή κινδύνου. Ο Μπάιντεν είπε ότι δεν υποστηρίζει την επίθεση στις πυρηνικές εγκαταστάσεις του Ιράν. Μη υποστηρικτικό σε μια επίθεση στις πυρηνικές εγκαταστάσεις του Ιράν εμφανίστηκε ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν. Μιλώντας χθες Τετάρτη στους δημοσιογράφους, είπε ότι θα επιληθούν περισσότερες κυρώσεις στο Ιράν, ενώ πρόσθεσε ότι θα μιλήσει σύντομα με τον Νετανιάχου. Η Κίνα καλεί τη διεθνή κοινότητα, ιδιαίτερα τις μεγάλες δυνάμεις που ασκούν επιρροή στην περιοχή, να παίξουν επικοδομητικό ρόλο και να αποτρέψουν περαιτέρω την επιδείνωση της κατάστασης. Αναφέρει σε ανακοίνωση του Υπουργείου Εξωτερικών της Κίνας. Η Κίνα είναι πολύ ανήσυχη για την αναταραχή στη Μέση Ανατολή. Αντιτίθεται δε σε οποιαδήποτε ενέργεια που παραβιάζει την κυριαρχία, την ασφάλεια και την εδαφική ακεραιότητα του Λιβάνου και αντιτίθεται στην αύξηση της έντασης των συγκρούσεων. Γκουτέρες χθες καταδίκασε την πυραυλική επίθεση του Ιράν εναντίον του Ισραήλ, λέγοντας, απευθυνόμενος στο Συμβούλιο Ασφάλειας του ΟΗΕ, που συγκλήθηκε εκτάκτος, ότι ο φωνικός κύκλος της οφθαλμών αντί οφθαλμού βίας πρέπει να κλείσει. Ο χρόνος εξαντλείται. Καταδικάζω εκ νέου στεναρά τη χθεσινή μαζική πυραυλική επίθεση του Ιράν εναντίον του Ισραήλ. Αυτά είπε ο Γκουτέρες, διότι μια μέρα πριν ο Γκάντς, ο υπουργός εξωτερικών του Ισραήλ, είπε είναι ανεπιθύμητος στο Ισραήλ ο Γκουτέρες γιατί δεν καταδικάζει την πυραυλική επίθεση. Τώρα, το Ιράν έστειλε επιστολή στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ και δικαιολόγησε την επίθεσή του εναντίον του Ισραήλ ως νόμιμη άμυνα βάσει του άρθρου 51 του καταστατικού χάρτη των Ηνωμένων Εθνών, επικαλούμενο επιθετικές ενέργειες από το Ισραήλ, μεταξύ άλλων παραβιάσεις της κυριαρχίας του Ιράν. Το Ιράν, σε πλήρη συμφωνία με την αρχή της διάκρισης βάσει του διεθνούς ανθρωπιστικού δικαίου, στοχοθέτησε μονάχα τις στρατιωτικές εγκαταστάσεις και εγκαταστάσεις ασφαλείας και πληροφοριών του καθεστώτος με τα αμυντικά πυραυλικά πλήγματά του. Ήταν η επιστολή που κατατέθηκε στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Ο πρέσβης του Ισραήλ τώρα στα Ηνωμένα Έθνη, ο Ντάνι Ντάνονς, απέρριψε τον ισχυρισμό του Ιράν περί νόμιμης άμυνας. Ήταν μία εσκεμμένη επίθεση εναντίον ενός αμάχου πληθυσμού. Το Ισραήλ δεν θα παραμείνει σε επιφυλακή μπροστά σε μία τέτοια επιθετικότητα. Το Ισραήλ θα απαντήσει. Η απάντησή μας θα είναι αποφασιστική και ναι, θα είναι οδυνηρή, όμως σε αντίθεση με το Ιράν θα ενεργήσουμε σε πλήρη συμφωνία με το διεθνές δίκαιο. Απαντά τώρα ο Ιρανός. Το Ιράν είναι πλήρως προετοιμασμένο να λάβει περαιτέρω αμυντικά μέτρα, αν χρειαστεί,
για να προστατεύσει τα νόμιμα συμφέροντά του και να υπερασπιστεί την εδαφική ακεραιότητα και την κυριαρχία του απέναντι σε οποιαδήποτε ενέργεια στρατιωτικής επίθεσης και παράνομης χρήσης βίας. Πρόεδρος του Ιράν, από την Ντόχα του Κατάρ, όπως γίνεται εκεί μία σύνοδος, θα δούμε τι σύνοδος είναι. Θα απαντήσουμε αποφασιστικά σε οποιαδήποτε στρατιωτική επίθεση. Ο Ιρανός πρόεδρος Μεσούτ Πεζεσκιάν προειδοποίησε κατά της σιωπής απέναντι στην πολεμοκαπηλεία του Ισραήλ. Οποιοδήποτε είδους στρατιωτική επίθεση, τρομοκρατική ενέργεια ή παραβίαση κόκκινων γραμμών θα συναντήσει μία αποφασιστική απάντηση από τις ένοπλες δυνάμεις του Ιράν, είπε ο Ιρανός πρόεδρος. Στην ίδια σύνοδο ο Εμμύρης του Κατάρ. Συλλογική γενοκτονία είναι αυτό που συμβαίνει στη Μέση Ανατολή. Ο Εμμύρης του Κατάρ Σεΐχης Ταμίμ Μπιν Χαμάντ Αλ Θάνι ζήτησε να καταβληθούν σοβαρές προσπάθειες προκειμένου να σταματήσει η επιθετικότητα του Ισραήλ στον Λίβανο και είπε ότι δεν μπορεί να επιτευχθεί η ειρήνη στη Μέση Ανατολή χωρίς τη δημιουργία Παλαιστινιακού κράτους. Αυτό που συμβαίνει στη Μέση Ανατολή συνιστά συλλογική γενοκτονία. Και πρόσθεσε ότι η χώρα του προειδοποιούσε πάντοτε για την Ισραηλινή ατιμωρησία. Έχει καταστεί απολύτως σαφές ότι αυτό που συμβαίνει είναι γενοκτονία, επιπλέον της μετατροπής της Γάζας σε μια περιοχή ακατάλληλη για ανθρώπινη κατοίκηση που προετοιμάζουν το έδαφος για εκτοπισμό των κατοίκων της, λέει. Αυτό το έχουμε πει, είναι σχέδιο που το αποκάλυψαν οι ίδιοι δηλαδή. Αυτό και ο Πεζεσκιάν και ο Θάνι τα είπαν στη διάρκεια συνόδου του Asia Cooperation Dialogue που διεξάγεται στην Ντόχα. Ο Εμμύρης του Κατάρ καταδίκασε τα αεροπορικά πλήγματα και τις στρατιωτικές επιχειρήσεις του Ισραήλ εναντίον της αδελφής δημοκρατίας του Λιβάνου. Χθες Τετάρτη το Ισραήλ εξόντωσε τον Χασάρ Τζαφάρ Κασίρ, γαμπρό του Νασράλα, με αεροπορική επιδρομή που έκανε στη συνοικία Μεζέχ στη Δαμασκό. Τώρα, η Χεσβολάχ με ανακοίνωσή της αναφέρει ότι οι μαχητές της κατέστρεψαν 3 Ισραηλινά άρματα Μερκαβά με τηλεκατευθυνόμενους πυράβλους κοντά στο χωριό Μαρούν Ελ Ρας και ότι μέλη της έδιναν μάχες με Ισραηλινούς στρατιώτες που διείσδησαν στην περιοχή αυτή. Είπε η Χεσβολάχ ότι είχαν νεκρούς οι Ισραηλινοί. Ο στρατός του Ισραήλ παραδέχθηκε ότι υπάρχουν 8 νεκροί στρατιώτες στο Λίβανο και ακόμα 7 έχουν τραυματιστεί. Έφεραν ως ενισχύσεις εκτός από την 28η μεραρχία και την 36η μεραρχία, η οποία και αυτή ενεπλάκη στις μάχες. Ο Ισραηλινός στρατός ανέφερε ότι περισσότερες από 240 ρουκέτες εκτόξευσαν χθες από το Λίβανο στο βόρειο Ισραήλ, η Χεσβολάχ. Τουλάχιστον 6 άνθρωποι σκοτώθηκαν και 8 τραυματίστηκαν σε αεροπορική επιδρομή του Ισραήλ σε κτίριο στο κέντρο της Βηρητό που έγινε για πρώτη φορά λίγα μέτρα από το κτίριο της Βουλής του Λιβάνου. Εκεί στέγαζε, λέει, το πολυόροφο κτίριο στην Μπαχούρα, στέγαζε ένα κέντρο υγείας που συνδέεται με τη Χεσβολάχ και αυτό ο Ισραηλινός στρατός το χτύπησε με επίθεση ακριβίας. Πριν από τις αεροπορικές επιδρομές τη νύχτα, το Υπουργείο Υγείας του Λιβάνου είπε ότι 46 άνθρωποι σκοτώθηκαν και 85 τραυματίστηκαν, το προχθεσινό βράδυ είναι αυτά, τις τελευταίες 24 ώρες. Τώρα, σύμφωνα με το CNN, Αμερικανοί και Ισραηλοί αξιωματούχοι δηλώνουν ότι η Χεσβολάχ έχει χάσει το 50% του οπλοστασίου της, ενώ είχε αποδυναμωθεί αισθητά επειδή έχασε και τους έμπειρους διοικητές τμήματων που είχαν σχέση είτε με την εκτόξευση των πυράβλων είτε με τα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Τα κράτη του κόλπου υποστηρίζουν το Λίβανο. Το Συμβούλιο Συνεργασίας του κόλπου επιβεβαίωσε την υποστήριξή του στο Λίβανο μετά από συνάντηση στην Ντόχα του Κατάρ. Η πολιτική και η οικονομική συμμαχία των αραβικών κρατών περιλαμβάνει τις χώρες Μπαχρέιν, Κουβέιτ, Ομάν, Κατάρ, Σαουδική Αραβία και Εμιράτα.
Το Συμβούλιο κάλεσε τη διεθνή κοινότητα να αναλάβει τις ευθύνες της για τη διατήρηση της ασφάλειας και της σταθερότητας στην περιοχή. Τόνισε επίσης την ανάγκη να εφαρμοστεί η απόφαση 1701 του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών, καθώς και έκκληση για άμεση και νόμιμη κατάπαυση του πυρός στη Γάζα και απελευθέρωση των ομήρων. Υπόψη ότι 1071 λέει ότι νοτίως του Λιτάνη ποταμού, αυτό που λέγει το Ισραήλ δηλαδή, δεν πρέπει να υπάρχουν δυνάμεις, που την παραβίασε και η Χεσμολάχ αυτή την απόφαση. Άρα στέλνουν ένα μήνυμα και στη Χεσμολάχ. Το Ισραήλ έδωσε εντολή εκένωσης 25 πόλεων στο Λίβανο και είπε οι δραστηριότητες της Χεσμολάχ αναγκάζουν τις Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις να δράσουν δυναμικά εναντίον της. Δεν σκοπεύουν να σας βλάψουν. Για την ασφάλειά σας πρέπει να εκενώσετε τα σπίτια σας και να κατευθυνθείτε βόρεια του ποταμού Λιτάνη. Σώστε τις ζωές σας, εκενώστε αμέσως τα σπίτια σας. Δεν πρέπει να πάτε νότια. Οποιαδήποτε κίνηση προς τα νότια μπορεί να σας θέσει σε κίνδυνο. Οι Χούθι στοχεύσαμε το Τελ Αβίβ με ντρόν. Σε ανακοίνωση ότι στόχευσαν με ντρόν το Τελ Αβίβ προχώρησαν σήμερα το πρωί οι Χούθι. Η επιχείρηση πέτυχε το στόχο της με επιτυχία μετά την άφηξη των ντρόν χωρίς να γίνουν αντιληπτά ή να καταρριφθούν από τον εχθρό, είπε εκπρόσωπος των Χούθι. Οι Ισραηλοί λένε ότι τα κατέρριψαν. Οι Χούθι επιτέθηκαν με αυτοσχέδιο πλωτό ντρόν σε πλοίο βρετανικών συμφερόντων στο βρετανικό πετρελαιοφόρο Κορντέλια Μουν με ψαρόβαρκα καμικάζι. Κανάρις δηλαδή, χωρίς όμως κανάρι πάνω. Οι δυνάμεις ασφαλείας του πλοίου δεν μπόρεσαν να το εξεδωτερώσουν πριν τους χτυπήσει. Έχουμε και ένα βίντεο που δείχνει και την πρόσκρουση και την έκρηξη. Έστειλαν ηλεκτρονικό μήνυμα το Υπουργείο Πολεμικού Ναυτικού, το πολεμικό ναυτικό της Ιεμένης, σε ελληνικές εταιρείες ναυτιλιακές. Τα πλοία σας παραβίασαν την απόφαση των ενόπλων δυνάμεων της Ιεμένης. Έγραφε ένα ηλεκτρονικό μήνυμα που εστάλει τον Ιούνιο από κυβερνητικό διαδικτυακό τομέα της Ιεμένης σε 2 ελληνικές ναυτιλιακές εταιρείες. Ως εκ τούτου θα επιληφθούν τιμωρίες σε όλα τα πλοία της εταιρείας σας, με τους καλύτερους χαιρετισμούς, ναυτικό της Ιεμένης. Στη Γάζα, θλιβερός απολογισμός, 41.788 Παλαιστίνοι σκοτώθηκαν και 96.794 έχουν τραυματιστεί τις τελευταίες 24 ώρες. Τουλάχιστον 99 Παλαιστίνοι έχουν χάσει τη ζωή τους και 169 έχουν τραυματιστεί. Έχουμε πολλά δημοσιεύματα και με ανθρώπους που μιλούν και μέσα από το Ισραήλ και από τις ΗΠΑ. Φαίνεται ότι υπάρχουν, στην αρχή ήταν έτοιμοι να χτυπήσουν, λέει από σήμερα επικρατούν κάποιες δεύτερες σκέψεις για το τι ακριβώς θα χτυπήσουν στο Ισραήλ. Υπάρχουν απόψεις ανθρώπων του χώρου και του Ισραήλ και των ΗΠΑ που μιλούν ότι το Ισραήλ από τότε που ιδρύθηκε έχει εξοντώσει στρατιές ηγετικών στελεχών είτε της Φατάχ είτε και της Χεσμολάχ, αλλά αντί να αποδυναμώσει αυτές τις οργανώσεις, λέει, τις ενίσχυσε και ότι είναι αδιέξοδος αυτός ο δρόμος. Λέει, απλά το αναφέρω. Έχουμε μια σημαντική πληροφορία που μας επιτρέπει να σκεφτούμε εάν η τριάδα Νετανιάχου, Μπεν-Γκβίρ και Σμότριτς σκόπιμα τορπιλίζει οποιαδήποτε προσπάθεια να βρεθεί μία λύση είτε στη Γάζα με τους ομήρους είτε και στο Λίβανο και την τορπιλίζουν. Την τορπιλίζουν για να μην βρεθεί και να συνεχιστεί ότι συνεχίζεται. Και αυτά έχουν γίνει στη Γάζα, είπαμε, ενώ ήταν έτοιμοι, βαρούσαν, έκαναν κάτι που τίναζαν στον αέρα τις διαδικασίες. Τώρα, ο πρέσβης του Λιβάνου στο Ηνωμένο Βασίλειο, Ραμί Μορντάντα, δήλωσε ότι η ηγεσία της Χεσμολάχ, ο Νασράλα δηλαδή, είχε συμφωνήσει σε πρόταση για κατάπαυση του πυρός 21 ημερών που ήταν πρόταση και του Ισραήλ, και ενώ είπαν ότι ήμασταν σε καλό δρόμο, λέει ο πρέσβης, η Χεσμολάχ προσυπέγραψε αυτήν την κοινή δήλωση για κατάπαυση του πυρός 21 ημερών και άμεση έναρξη διαλόγου
για αναζήτηση διπλωματικής λύσης στο πλαίσιο του ψηφίσματος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Αλλά ο Νετανιάχου, τη στιγμή που έφτασε στη Νέα Υόρκη, τα τσάκισε όλα και έκανε αυτή την εκπληκτική ομιλία εκφοβισμού και το τηλέφωνο με το οποίο έδωσε την εντολή για να κάνουν τον Νασράλα. Δηλαδή, ενώ είχαμε μία συμφωνία από 10 χώρες και την Ευρωπαϊκή Ένωση, άρα 10 και 27, 37, για εκεχηρία 21 ημερών, την επόμενη, την οποία λέει και η Γαλλία και η Αμερική, μα λέει εμείς αυτή την πρόταση τη συζητήσαμε πρώτα το Ισραήλ πριν τη υπογράψουμε, την επόμενη μέρα την υπογράφει η Χεσμολάχ, ο Νασράλα, και την επόμενη μέρα το σκοτώνουν και την άζεται στον αέρα. Βγάλτε συμπεράσματα για το πού πηγαίνει. Πάντως να σας πω κάτι, κάθομαι και σκέφτομαι, με δεδομένο ότι είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Δεν είναι, γνωρίζουμε ότι ο Νετανιάχου θέλει να γλιτώσει τη φυλακή, ότι αν σταματήσει ο πόλεμος και αρχίσουν οι δικαστικές διαδικασίες βάρος του, κατά πάσα πιθανότητα θα καταλήξει φυλακή. Είναι όμως σε θέση 3 άνθρωποι να πάρουν στους ώμους τους όλη αυτή τη διαδικασία, αν δεν στηρίζονται από το βαθύ Ισραήλ και από τους Εβραίους της Αμερικής ή και από άλλους κύκλους της Αμερικής, που θέλουν ίσως να ξεμπερδεύουν με την Ισλαμική Επανάσταση, όπως τη λένε, και να μετατραπεί το Ιράν ή τα κράτη που θα προκύψουν από το Ιράν σε μια φιλική προς τη Δύση περιοχή. Αυτό θα είναι μια τεράστια γεωπολιτική αλλαγή αν γίνει. Άρα δεν βλέπω να είναι μόνον ο Νετανιάχου, ο Μπεν Γκβίρ και ο Σμότρης πίσω από αυτή την ιστορία. Και αν τελειώσουμε λίγο με το Ισραήλ και το Ιράν, υπάρχει τεράστια καχυποψία. Ένας τύπος αξιωματούχος στο φρονό της Επανάστασης, τώρα εκεί ο ένας ακούει τον άλλο, καταλαβαίνετε, εντόπισε έναν τύπο που πηγαίνει ερχόταν στο Λίβανο να ρωτάει πού είναι ο Νασράλα πριν το δολοφονήσουν. Τώρα, ήδη αυτός έχει μπει τώρα, ξέρετε, άρα υπάρχει καχυποψία στους κύκλους των φρονών του Επανάστασης, εσωτερική. Ψάχνονται να δουν ποιος διαρρέει και ψάχνουν να δουν ανθρώπους που βγαίνουν από το Ιράν ή που έχουν συγγενείς εκτός Ιράν. Επίσης, η Χεσμολάχ έχει αναπτυχθεί καχυποψία μεταξύ της Χεσμολάχ και του Ιράν για τον χρόνο της Επανάστασης. Σου λέει, δηλαδή άρχισε και η ηγεσία τώρα να μην εμπιστεύεται αυτούς που έρχονται από το Ιράν, γιατί την πλήρωσε ο προηγούμενος. Το κρατήστε το αυτό, είναι ένα θέμα που νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στις ΗΠΑ και να τελειώνουμε. Το Υπουργείο Εξωτερικών των ΗΠΑ ανακοίνωσε ότι η Μέση Ανατολή βρίσκεται στο χείλος του πολέμου. Η Ουάσιγκτον προειδοποιεί έντονα την Τεχεράνη και τους συμμάχους της για περαιτέρω ενέργειες εναντίον των ΗΠΑ ή του Ισραήλ, δήλωσε ο μόνιμος εκπρόσωπος των ΗΠΑ στον ΟΗΕ, διότι υπάρχουν απειλές και εναντίον των Αμερικανών. Τώρα πάμε στα βαριά και στα ωραία. Πιάσε τα βαριά τσιγάρα μου, που λέει ο Καζατζίδης, το έλεγε, ποιος το έλεγε. Η ομάδα του ειδικού εισαγγελέα Τζακ Σμιθ επανέρχεται στο θέμα, δηλαδή η δικαστική δαμόκλειο σπάθη πάλι πάνω από το κεφάλι του Τραμπ ένα μήνα πριν από τις εκλογές. Λέει λοιπόν, ο Τραμπ κατέφυγε σε εγκλήματα μετά την ήττα του στις εκλογές του 2020, ανέφεραν ομοσπονδιακοί εισαγγελείς σε δικαστική κατάθεση που αποκαλύφθηκε χθες Τετάρτη και η οποία υποστηρίζει ότι ο πρώην πρόεδρος δεν δικαιούται ασυλία, όπως αποφάνθηκε το Ομοσπονδιακό Δικαστήριο, από τη δίωξη για την αποτυχημένη προσπάθειά του να παραμείνει στην εξουσία. Η κατάθεση αυτή υποβλήθηκε από την ομάδα του ειδικού εισαγγελέα Τζακ Σμιθ μετά από γνωμοδότηση του Ανωτάτου Δικαστηρίου που παρήχε ασυλία. Σκοπός του υπομνήματος που κατέθεσε ο Τζακ Σμιθ με την ομάδα του είναι να πείσει την Περιφερειακή Δικαστή των ΗΠΑ, Τάνια Τσούτκαν, ότι τα αδικήματα που καταλογίζονται στο κατηγορητήριο είναι ιδιωτικές και όχι επίσημες πράξεις και συνεπώς μπορούν να παραμείνουν μέρος του κατηγορητηρίου καθώς η υπόθεση προχωρά, άρα δεν ισχύει η ασυλία. Παρόλο που ο κατηγορούμενος ήταν εν ενεργεία πρόεδρος, κατά τη διάρκεια των κατηγορουμένων συνωμοσιών, το σχέδιό του ήταν κατά βάση ιδιωτικό, λέει η ομάδα Σμιθ. Συνεργαζόμενος με μια ομάδα ιδιωτών συνωμοτών,
Ο κατηγορούμενος ενήργησε ως υποψήφιος όταν επιδίωξε πολλαπλά εγκλήματα μέσα για να διαταράξει μέσω απάτης και εξαπάτης την κυβερνητική λειτουργία με την οποία συλλέγονται και καταβετώνονται οι ψήφοι, μια λειτουργία στην οποία ο κατηγορούμενος ως πρόεδρος δεν είχε επίσημο ρόλο. Όταν ο κατηγορούμενος έχασε τις προεδρικές εκλογές το 2020, κατέβηκε σε εγκλήματα για να προσπαθήσει να παραμείνει στο αξίωμά του, αναφέρεται στην κατάθεση. Άρα, τι έγινε, τι θα γίνει τώρα? Καλά, μέχρι τις εκλογές δεν θα γίνει τίποτα και αν κερδίσει τις εκλογές όλα αυτά θα ανατραπούν δια της δικαστικής οδού και πάλι. Μπήκαμε στο τελευταίο μας θέμα, δεν έχουμε πολλά πράγματα. Συνεχίζονται οι επιτυχίες του ρωσικού στρατού στο ανατολικό μέτωπο. Όπως είπαμε, μετά το Βουγλεντάρ κατέλαβαν και έναν οικισμό, ο οποίος είναι ένας μακρόστονος οικισμός, και έφτασαν στην ουσία στις παρυφές της πόλης Σιβέρσκ. Αυτό είναι εκείνο το... Έμεινε η Μπιλοχόριβκα, ένας οικισμός παραπάνω και ένα μεγάλο μεταλλείο βλέπω εκεί, που εκεί δεν προχωρούν, πιθανότατα υπάρχουν δυσκολίες επιχειρησιακού χαρακτήρα, αλλά προχώρησαν στον δρόμο που πηγαίνει στο Σιβέρσκ. Εάν πάρουν το Σιβέρσκ, τότε θα εγκλωβιστούν και όσοι έχουν μείνει πίσω. Αυτό είναι μια εξέλιξη. Κατά τα άλλα είδα ότι χρησιμοποιούν κάποια ιδιαίτερα βλήματα θερμοβαρικά. Για πρώτη φορά λένε τα χρησιμοποιούν, είδα βήματα και είδα βίντεο και τα χρησιμοποιούν στο Βοτζάνσκ, που είναι μια πόλη βορείως του Χάρκοβου, την οποία, στις παρυφές της οποίας έφτασαν οι Ρώσοι και εκεί συνάντησαν εδώ και μήνες ισχυρή αντίσταση. Αυτά τα επιχειρησιακά. Έρχεται η Βικτόρια Νούλαντ για άλλη μια φορά με συνέντευξή της και λέει ότι εμείς αποτρέψαμε το Ζελένσκι να υπογράψει συμφωνία της Κωνσταντινούπολης με τους Ρώσους. Γιατί? Για να δείτε. Οι Ουκρανοί άρχισαν να ζητούν, λέει, μία ειρηνευτική συμφωνία βρισκόταν στο τραπέζι τον Απρίλιο του 2022, δηλαδή 1,5 μήνα μετά την εισβολή. Αλλά είπε ότι πολλοί άνθρωποι και ίσως ο ίδιος ο πρόεδρος Ζελένσκι ήταν πολύ καχύποπτοι, κόντευαν να πέσουν σε μία παγίδα. Οι Ουκρανοί άρχισαν να ζητούν συμβουλές για το πού πάει αυτό το πράγμα. Έγινε σαφές για εμάς, για τους Βρετανούς αλλά και για άλλους, ότι η πρόταση περιελάμβανε όρια στους ακριβούς τύπους οπλικών συστημάτων που θα μπορούσε να έχει η Ουκρανία, έτσι ώστε να είναι ουσιαστικά ουδέτερη ως στρατιωτική δύναμη. Από την άλλη πλευρά δεν υπήρχαν παρόμοιοι περιορισμοί στη Ρωσία. Δεν ζητήθηκε από τη Ρωσία να αποσυρθεί από τα εδάφη που κατέλαβε, δεν απαιτήθηκε να έχει τους ίδιους περιορισμούς στο στρατό της απέναντι στην Ουκρανία. Αν ο Πούτιν μπορούσε να πάρει αυτήν την εντελώς ουδέτερη αποστρατικοποιημένη Ουκρανία για το τίποτα, γιατί να μην το έκανε αφού ήταν αποστρατικοποιημένοι, και έτσι πείσαμε τους Ουκρανούς να αποσυρθούν από τη συμφωνία που είχαν προσυπογράψει. Ο Ρούτε ανέλαβε νέος γενικός γραμματέας του ΝΑΤΟ, ανέλαβε καθήκοντα, πήγε είδε το Ζελένσκι και είπε, συζήτησαν την κατάσταση στο πεδίο της μάχης αλλά και το σχέδιο νίκης της Ουκρανίας. Ο Ζελένσκι είπε ότι θα ήθελε να δει τους συμμάχους να καταρρίπτουν ιρανικούς πυράβλους και μη επανδρομένα εναέριο οχήματα που επιτίθενται στην Ουκρανία διαχειρός Ρωσίας, όπως ακριβώς έκαναν τώρα με το Ισραήλ. Και ζήτησε να επιτρέψουν πλήγματα βαθιά στη Ρωσία από τους συμμάχους. Ο Μπορέλ, εδώ σας καλώ να ακούσετε λέξη-λέξη τη δήλωσή του. Δεν μπορούμε να αφήσουμε τη Ρωσία να κερδίσει, όχι επειδή αγαπάμε τον Ουκρανικό λαό και όχι επειδή μας ενδιαφέρει κάποια ελευθερία κάποιας Ουκρανίας, αλλά επειδή υπάρχουν συμφέροντα ενός παγκόσμιου παράγοντα όπως η ΗΠΑ σε αυτήν την περιοχή που έχουμε καθήκον εμείς να προστατεύσουμε. Για να μην το επαναλαμβάνω, γυρίστε πίσω το βίντεο και ξανακούστε το. Η Ανατολική Ουκρανία λυγίζει κάτω από εξελιγμένες ρωσικές τακτικές και ανώτερη δύναμη πυρός, γράφει η Washington Post. Και ο Σι Τζίνπινγκ. Η Κίνα θα συμβάλλει στη διατήρηση της ειρήνης και της σταθερότητας στον πλανήτη μαζί με τη Ρωσία. Τώρα προς τα πού τα δίνουν αυτά τα μηνύματα δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, να είμαστε όλες και όλοι καλά.
Γεια σας.